επίσης. Λοιπόν, ξεκινάμε από εκεί με το ρόφι. Έχει εδώ. Παιδιά και του χρόνου, να είστε καλά. Και του χρόνου, είμαστε καλά. Πάμε εμείς. Λοιπόν, να σας πω. Ένα θα το κρατάει και μετά θα το πάρει ο άλλος. Όχι, καταλάβετε. Όχι, δύο θα παίζουμε. Πάμε. Τα μεγάλα που δεν παίζουν στην Ελλάδα. Ναι, πάμε. Και αυτή την Παρασκευά δεν θα ξαναφωνάξω το μάθημα μπροστά. Καλό σας είδω Λαζάρος και χρόνου τη Πασχαλιά. Σαν αγαπάει καρδιά σας. Πάμε. Καλό σας είδω los και πέτος του τη Πασχαλιά. Σαν αγαπάει καρδιά. Τα καλαθάκια. Και τα καλαθάκια, μπράβο. Έλα Μαρκέλη και εσύ μπροστά στο καλαθάκι. Τα καλαθάκια μπροστά με.
χαρτί με τα λόγια. Όχι, δεν το έχω. Πάμε, κάτω. Πάρτε γλυκά. Και φέτος σ' αυτό το σπίτι που θα με τι κι ο νοικοκύρης θα ζήσει σαν το πρόβατο, σαν άγριο περιστέρι. Και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Πάμε. Καλό σας ύβρο. Πάρ' τα μεγάλα κουδούνια.
άσπρα με... Το σπίτι του πάμε πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκυρής του σπιτιού 1000 χρόνια να ζήσει. Να ζήσει σαν το πρόβατο, σαν άγριο περιστέρι και του χρόνου. Μαζευτείτε λίγο, πρέπει να βγούμε έξω. Μαζευτείτε. Μπράβο. Καλά είμαστε τώρα. Ναι, ναι. Εδώ Παναγιώτη. Τώρα γράφετε ή δεν γράφετε, να τα πούμε μία. Ναι. Ωραία, χτύπα 4 φορές. Αφεντάκι μου με
από κάτω, παιδί μου. Σε αυτό το σπίτι που θα με πετά να μιλά.